Κοιτάξτε, η λέξη κατάθλιψη από ό,τι αντιλαμβάνομαι σημαίνει καταπιέζω κάτι μέσα μου, έτσι δεν είναι? Και είπατε κι εσείς προηγουμένως η αποεπένδυση είναι μια καταπίεση. Λέω δεν τα κατάφερα, δεν μπόρεσα να πετύχω αυτό που θέλω και η αιμονή για αυτό το στόχο που είναι ανεκπλήρωτος με πιέζει. Νομίζω ο Άγιος Πορφύρος έλεγε ότι η αιτία της καταθλίψης είναι εγωισμός. Είναι υπερηφάνεια. Δηλαδή το γιατί να μην γίνει το δικό μου, γιατί να μην εκπληρωθεί το θέλημά μου. Το γιατί και η δυσκολία του ανθρώπου να πει να είναι ευλογημένο όπως έρχονται τα πράγματα, αυτό τον πιέζει. Επομένως η κατάθλιψη στην ουσία, θα μιλήσουμε περισσότερο ξέρετε για την υπαρξιακή κατάθλιψη. Ότι έχασα τον λόγο ύπαρξής μου, έχασα το νόημα της ζωής. Μπορεί να έχω μια κατάθλιψη, για παράδειγμα ήθελα να επιτύχω κάτι στην εργασία μου, στη ζωή μου και απέτυχα. Αυτό φέρει μια θλίψη και είναι ανθρώπινο. Υπάρχει όμως και η υπαρξιακή κατάθλιψη. Να μην έχω βρει ακόμα το λόγο για τον οποίο ζω. Να μην έχω μπούσουλα, να μην έχω κατεύθυνση. Και αυτό με διαλύει. Με πιέζει τόσο πολύ υπαρξιακά που χάνω το νόημα σε οτιδήποτε. Αν δεν βρω τη βάση, δεν ξεκαθαρίσω μέσα μου από πού έρχομαι και πού πάω, δεν μπορώ να νοηματοδοτήσω τίποτε σε αυτά που κάνω και σε αυτά που στοχεύω. Οπότε υπάρχει μια βαθιά κατάθλιψη γι' αυτό. Μπορεί να πηγαίνω εκκλησία, μπορεί να φαίνομαι πνευματικός άνθρωπος, αλλά μέσα μου υπάρχει ένα αγκάθι. Δεν βρήκα βιωματικά πλέον το λόγο για τον οποίο ζω. Δεν βρήκα νόημα στη ζωή. Δεν μου αποκαλύφθηκαν πράγματα στη ζωή. Ας πούμε, κάνω κάτι. Έχει αυτό νόημα, έχει λόγο. Είναι πολύ σημαντικό να βρω το λόγο ύπαρξης και το λόγο ζωής και το λόγο των πραγμάτων που κάνω στη ζωή μου. Ένα βαθύ λόγο που μου δίνει ζωή. Αν δεν βρω αυτό τον λόγο, τότε γίνομαι κενός άνθρωπος. Υποπίπτω σε μια υπαρξιακή ανία, σε μια νοχελικότητα, σε μια αραθυμία, αυτό που λένε οι κυρία οι πατέρες μας, και αυτό με πιέζει. Μου γεννά μια αίσθηση ενοχής, ότι δεν ικανοποίησα το λόγο για τον οποίο ζω. Η ενοχή θα γίνει φόβος, θα γίνει οργή. Και αυτή η οργή μπορεί να γίνει επίθεση εναντίον των άλλων ανθρώπων. Θα φέρει σύγκρουση. Πολλές φορές όμως αυτό παίρνει και άλλη μορφή. Στρέφω την οργή στον εαυτό μου και γίνεται κατάθλιψη. Ο θρασής άνθρωπος θα πολεμήσει τους άλλους ανθρώπους, θα είναι οργήλος, θα είναι αγχώδης. Ο ευαίσθητος άνθρωπος θα γίνει καταθλιπτικός, θα στρέψει την οργή εναντίον του εαυτού του, αυτή την ενοχή ότι δεν βρήκε το λόγο για τον οποίο ζει και θα οδηγηθεί σε μια κατάθλιψη. Αυτό πιστεύουμε κυρίως είναι η πνευματική αιτία που θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε υπαρξιακή κατάθλιψη. Που παίρνει βεβαίως τις διάφορες εκφράσεις στη ζωή του. Όταν ο άνθρωπος δεν έχει βρει τη βάση της ζωής του, εντάξει, δεν θα βγάζει και πολύ άκρη, αλλά δόξα σοι ο Θεός που δεν βγάζει άκρη. Αυτό είναι το ζητούμενο τελικά όλης της ζωής μας, είναι να πατώσουμε. Να κατέβουμε μέχρι τον Άδη. Όταν δεν κατέβουμε χαμηλά, δεν θα ανέβουμε ψηλά. Οπότε έχει η Εκκλησία αυτό το μυστήριο. Ξέρετε, όλοι οι Άγιοι πέρασαν από αυτή την κατάσταση της κολάσεως για να μπορέσουν να ζήσουν την ελπίδα του Θεού, να καταλάβουν τη χάρη του Θεού, να τιμήσουν την αγάπη του Θεού, να εκπλαγούν μπροστά στην αγάπη του Θεού. Οπότε λέμε πράγματα για κατάθλιψη, λέμε για αμαρτίες, λέμε για 1002 πράγματα, αλλά αυτά μην τα πάρουμε στραβά. Υπάρχει ελπίδα. Ξέρετε, μόνο να καταλάβουμε τα χάλια μας και να πούμε ναι, ήμαρτος στον Θεό. Γίνεται μια ανατροπή μέσα μας. Αλλά χρειάζεται να φτάσει η κατάλληλη ώρα. Να γίνει μια γερή ανατροπή. Δηλαδή να πιάσουμε καλά την κόλαση για να βρούμε μετά την αγάπη του Θεού.